του τίτλου. Άλλο ένα γρήγορο πέρασμα των ενδεκάδων, καθώς ήδη ο Αμπντούν, ο Μανιάτης και ξανά ο Αλγερινός σε θέση για μια ανενόχλητη σέντρα. Μιραλάς out στο 8. Εκείνο που φάνηκε είναι ότι δεν έβγαλε την μπάλα έξω από την περιοχή, αλλά παραλαμβάνω πολύ δύσκολο να το πει κανείς. Στο μεταξύ, εδώ ο Σαξανίδης σε 2 χρόνους. Πρώτα στο σουτ. Σέντρα από τον Αμπντούν χαμηλά. Φαρμακερή. Αλγερινός. Ο Όφη όμως έχει κρατήσει την τετράδα του πίσω. Προσπαθεί να την τρυπήσει ο Μιραλάς. Φτάνει σε θέση βολής. Out. Τώρα την εκτέλεση. Σαξανίδης με το ένα χέρι. Το πολυπληθέστικος των παικτών του Όφη. Ο Χολέβας ψηλά. Έβαλε 6 παίκτες στον τείχος. Μιραλάς βέβαια, αν ο Βέλγος έπεφτε, θα μιλούσαμε για πέναλτι. Κεφαλιά τώρα από τον Μαρκάνο. Out. Εκτελεί ο Χολέβας το φάουλ. Διώχνει ο Σαξανίδης. Το σουτ ψηλά, πολύ ψηλά από τον Δαβίδ. Τους γνωστούς 10 πίσω από την μπάλα. Ορμπάιθ. Καλή σέντρα. Out. Ακόμα και αυτό δεν μπόρεσε να το εκμεταλλευτεί ο Ραφίκ Τζεμπούρ. Ο Όφη με Φετφατζίδη παράλληλα με τα καρέ του Όφη, με την περιοχή του Όφη. Σέντρα του Αμπντούν. Τζεμπούρ δεν έδωσε κατεύθυνση στην μπάλα προς το τέρμα του Σαξανίδη. Κάτι. Φάουλ από τον Βέλγο και το σουτ ψηλά από τον Χολέβα. Ο Διόγκο πλέον είναι έτοιμος δίπλα στην πλάγια γραμμή. Σέντρα από τον Μιραλάς. Σαξανίδης με το ένα χέρι. Το πήγαιναν και ο Μέλμπερκ. Έχει την υποστήριξη του Σίσιτς και του Μάντζιου. Πάει να κάνει μια λόμπα απέναντι στον Κάρολ και αστοχή ο Φώτης Παπουλής. Παίρνει την μπάλα ο Φετφατζίδης. Το σουτ με το αριστερό χαμηλά. Out. Να ένα σουτ. Δεν έχουμε δει ο Ορμπάιθ. Τζεμπούρ. Διόγκο. Τζεμπούρ. Μπροστά στον Σαξανίδη που βγήκε πάνω από το τέρμα του Όφη. Υπήρξε ένα Καλατζίτς. Και αυτό στον Παπουλή. Στο σημείο του γηπέδου με τους λίγους παίκτες. Ο Παπουλής εναντίον του Τοροσίδη. Μια ενέργεια που και αυτή ήταν μια σύγκρουση με τον Μιραλάς. Αφήνει ο Φετφατζίδης την μπάλα. Τοροσίδης. Κεφαλιά του Διόγκο. Out στο 76. Λεπτό. Ορμπάιθ στο φάουλ. Καλό χτύπημα είναι. Κεφαλιά γκολ από τον Ούλοφ Μέλμπερκ. Ο Γρίφος. Και ένα 0 να γίνει. Δεν θα αλλάξει προσέγγιση στο παιχνίδι. Τοροσίδης, πάει ο Τζεμπούρ, τη βρίσκει την κεφαλιά, την παίρνει από τον Γιώργη. Βάντο. Ωραία προσπάθεια του Βρασβιάνου αριστερού μπακ. Κοιτάζει το τέρμα του Κάρολ, αλλά του κάνει ένα σουτ που πιθανόν